Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε ένα like, γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Είμαι ευγνώμων για την αγάπη σας, που μου την εκφράζετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Και εγώ προσπαθώ πάντα να σας την ανταποδίδω. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας που συνειδητοποιώ ότι δεν έχω βάλει τις πετρούλες μας επάνω, τους ημιπολίτιμους λίθους. Πάμε λοιπόν εδώ στο κέντρο. Καλά, θα τα πω και όλα και μαζί γιατί θα μπερδευτούμε. Λοιπόν, ροζ χαλαζίας, αμέθιστος, μαύρη τουρμαλίνη. Τώρα είμαστε εντάξει, επιλέγετε ό,τι θέλετε να επιλέξετε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Δεν είπα ούτε το θέμα, τίποτα. Τι έχω πάθει σήμερα, παιδιά, με ματιάσανε. Λοιπόν, δεν ξέρω. Το θέμα το έχετε δει βέβαια. Μια καρδούλα χτυπάει για σένα. Ποια είναι αυτή η καρδούλα, πάμε να τη δούμε εμείς την καρδούλα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια είναι αυτή η καρδούλα που χτυπάει για σένα. Λοιπόν, μη μου πείτε ψέματα, δεν θα το πιστέψω. Κάποιες έχετε βάλει ένα συγκεκριμένο άνθρωπο στο μυαλό σας. Εδώ έχουμε τον Αυτοκράτορα, μία κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης, παιδιά. Και η δύναμη βέβαια είναι εδώ και κοινωνική και εσωτερική και τα πάντα όλα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που ασχολείται με επαγγέλματα που έχουν να κάνουν με τον νόμο, με την τάξη. Σίγουρα έχει ψηλή θέση βέβαια, έτσι. Είτε είναι ας πούμε στα σώματα ασφαλείας, είτε είναι ξέρω εγώ, δικηγόρος, δικαστής, στρατιωτικός, αξιωματικός, πάντως είναι ψηλά. Άρα μπορεί να είναι ένστολος. Από την άλλη μπορεί να ασχολείται με οποιοδήποτε επάγγελμα, πάλι ψηλά όμως θα είναι. Γιατί ένας αυτοκράτορας δεν μπορεί ποτέ να είναι χαμηλά. Οτιδήποτε έχει να κάνει με τη λογική, γιατί έχουμε εδώ το αρχέτυπο του πατέρα, έχουμε τη λογική μπροστά από το συναίσθημα. Έχουμε την αγάπη με την έννοια περισσότερο όχι του συναισθήματος, αλλά της προστασίας, αυτή την αγάπη. Στη θετική του μορφή, γιατί στην αρνητική του δεν θέλετε να τον ξέρετε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Τι γίνεται με εσάς και με τη Μεγάλη Αρκάνα σήμερα, ένας χαμός και αρχιερέας, λέτε να έχετε και πρόταση γάμου ρε παιδιά. Πω κι άλλη, όλο Μεγάλη Αρκάνα ανοίγω. Τι γίνεται εδώ σήμερα. Λοιπόν, πραγματικά όμως παιδιά, μία που ανοίξαμε κάρτα βάσης, 2, 3, 4 κάρτες Μεγάλη Αρκάνα παιδιά, το καταλαβαίνετε, πολύ πολύ έντονο το ανοίγμά σας ενεργειακά. Λοιπόν, έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, έχουμε το ζώδιο του Ευώκερο και έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα. Ένας χαμός γίνεται, λίγο τα πράγματα είναι συγκεχημένα στην προκειμένη περίπτωση, υπάρχει προβληματισμός, υπάρχουν διλήμματα, υπάρχουν όμως και πολύ σοβαρές ενδείξεις ότι, δηλαδή βασικά εγώ θεωρώ ότι τον ξέρετε αυτόν τον άνθρωπο,
ότι μπορεί να ήσασταν μαζί και παλιά, στο παρελθόν τέλος πάντων σε κάποια στιγμή, υπάρχουν πολύ σοβαρές ενδείξεις ότι ο άνθρωπος αυτός μπορεί να ζητήσει συγγνώμη και να επανέλθει στη ζωή σας. Αυτά βλέπω εγώ εδώ. Λοιπόν, για να δούμε τι θα μας πει και η κυρία Λένορμαν. Σας το λέω εδώ, θα έχετε είδηση από αυτό, κάτι θα μάθετε, δεν μπορεί. Εδώ υπάρχει μεγάλη, και έχουμε και μεγάλη αρκάνα. Τι έπαθε τώρα αυτή η τύπισσα και μας εμφανίζεται στα ανοίγματα πολύ συχνά και δεν μ' αρέσει αυτή. Ενώ, δεν είμαστε καλά, πάλι μαζί της άνοιξα. Μπορεί να συνομιλήσετε με κάποια φίλη σας, δεν ξέρω. Κάπως έτσι το πιστεύω ότι σημαίνει, αυτό σημαίνει αυτή η κάρτα. Μπορεί για το συγκεκριμένο πρόσωπο να μιλήσετε με κάποια φίλη σας, να την προσέχετε λίγο αυτή τη φίλη σας. Παρακαλώ. Να ανοίξουμε και γραμματάκια, καιρό έχουμε να ανοίξουμε γραμματάκια. Δέλτα, Χ, Μη, Β, Ψ, καλά, το Ψ, αλλήμον. Λοιπόν, 2, 4, 6, πολύ ωραία, και 1, 7, ωραία, εντάξει, μια χαρά. Α, Β, Γ, Α, Β, Γ, Δ, τι άλλο θέλετε. Εδώ έχουμε όλη την αλφάβητο, είστε σούπερ. Πολύ δυνατά γράμματα. Μικρό όνομα ή επώνυμο, Δέλτα, Χ, Μη, Ψ, Β, Α, Γ. Τα ζώδια τα έχουμε πει, Ταύρος, Εγώκερος, Κρυός ήταν στην κάρτα βάσης και Λέων. Μάλιστα. Οκ. Για να δούμε τι θα γίνει, παιδιά. Χτυπάει αυτή η καρδούλα, θέλει να σας ζητήσει συγγνώμη, θα έχετε είδηση, έτσι, μπορεί και μήνυμα, μπορεί και τηλέφωνο, μπορεί οτιδήποτε, ή κάτι να μάθετε, ή μπορεί αυτή η γυναίκα να είναι κοινή σας φίλη και να σας μεταφέρει κάτι. Από την άλλη πλευρά όλα αυτά τα σενάρια είναι πιθανά. Το καινούριο ξεκίνημα, ωραία. Εδώ δεν μου πολύ αρέσει η κάρτα γιατί μπορεί να δηλώνει και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Δεν το γλιτώνετε ρε παιδιά το καινούριο ξεκίνημα. Πολύ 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 ξεκάθαρο όμως. Λοιπόν, οκ. Κάποιοι από εσάς εργάζεστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, έτσι, έχετε κοινό εργασιακό χώρο. Ένα σενάριο είναι αυτό, ένα δεύτερο σενάριο ότι μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό χώρο ή το δικό σας ή το δικό του, εν πάση περιπτώσει, έτσι. Οκ, είναι κάτι το οποίο μπορεί να ισχύει. Τώρα, ίσως, έτσι, για να πάμε σε μια πιο θετική εκδοχή εδώ της κάρτας που σας είπα ότι μπορεί να μιλάει και για την ύπαρξη τρίτου προσώπου, μπορεί να σας καλέσει να βγείτε έξω και να σας κάνει εκεί την πρότασή του ή την πρότασή της, βάση περιπτώσει για τους κυρίους της παρέας. Για να ανοίξουμε μία τελευταία καρτούλα. Να δούμε τι εξελίξεις, τι αποτελέσματα, τι. Οκ. Λοιπόν, υπάρχει ένας ανταγωνισμός, κάτι. Δεν το θεωρώ πολύ ήρεμη αυτή την ενέργεια εδώ. Δεν είναι κάτι το τραγικό, αλλά δεν είναι και μία έτσι κάρτα να σας πω ωραία, όλα θα είναι πολύ στρωτά. Υπάρχει ανταγωνισμός, δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να συμβαίνει. Βεβαίως κάποιοι άνθρωποι είναι ανταγωνιστικοί έτσι και αλλιώς, γιατί μέσα τους δεν είναι καλά. Γιατί δεν έχουν αυτοσεβασμό, δεν έχουν αυτοεκτίμηση, δεν ξέρουν...
να αγαπούν τον εαυτό τους. Και βεβαίως παντού βλέπουν εχθρούς, τόσο απλά. Γιατί όποιος δεν αγαπά τον εαυτό του και δεν πιστεύει στον εαυτό του, εννοείται ότι όλους τους βλέπει αντιπάλους και εχθρούς. Δεν ξέρω αν ο άνθρωπος ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Βλέπω ότι μπορεί να είναι ένας άνθρωπος έτσι, που μπορεί να έχετε γνωριστεί για κάποιους ισχύει ο εργασιακός χώρος, κάποιοι άλλοι μπορεί να έχετε γνωριστεί έτσι μέσα από μια ομάδα ή μέσα από μια... μπορεί αυτός να ήταν δάσκαλός σας σε κάτι, σε κάποια δραστηριότητα, σε κάποια σχολή, σε κάτι, εν πάση περιπτώσει, δεν αποκλείεται και αυτό το σενάριο. Έχει μεγάλο δίλημμα, σας το είπα, και προβληματίζεται πάρα πολύ. Ίσως έχει μετανιώσει κάποια πράγματα που έχει κάνει προς εσάς και θέλει να ζητήσει συγγνώμη και θέλει να είστε και πάλι μαζί. Παρόλα αυτά έχουμε και τα παιχνίδια εξουσίας. Εντάξει, υπάρχει αυτό. Υπάρχουν τα παιχνίδια εξουσίας ανάμεσά σας. Θα έχετε κάποια είδηση, τώρα θα σας τη μεταφέρει μία κοινή γνωστή γυναίκα που θα βρεθείτε μαζί και θα τα συζητήσετε και θα σας πει κλπ. Είναι πολύ πιθανόν ή τέλος πάντων θα σας στείλει αυτός ο άνθρωπος ένα μήνυμα κάτι και θα το συζητήσετε με κάποια φίλη. Αυτή τη φίλη λίγο θέλω να την προσέχετε. Τώρα, δεν ενθουσιάζομαι, σας το ξαναλέω πάλι, δεν ενθουσιάζομαι με την όλη εξέλιξη που βλέπω εδώ. Θα ανοίξω άλλη μία κάρτα, παιδιά, τι να κάνω κι εγώ. Δεν θέλω να μείνει κανένας μας με την απορία. Θα είστε και πάλι μαζί, αυτό σας το λέω σίγουρα. Έχουμε το Βασιλιά Πεντάκτηνο εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου και το ζώδιο που υπερισχύει, γιατί και εδώ έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, από Μεγάλη Αρκάνα, 2 φορές το ζώδιο του Ταύρου. Άρα είναι πιο έντονο το στοιχείο αυτό. Θα είστε μαζί, θα είστε μαζί. Αυτό μας δηλώνει η κάρτα εδώ, η τελική. Θα είστε μαζί. Και φυσικά εννοείται σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα, διότι εντάξει φαίνεται ότι δίνει μια μάχη αυτός ο άνθρωπος, προκειμένου να σας κερδίσει και από εκεί και πέρα εσείς θα κρίνετε τι θέλετε και τι δεν θέλετε. Όλα τα υπόλοιπα είναι πάνω σας, εντελώς, και κανένας άλλος δεν μπορεί να επέμβει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποια είναι αυτή η καρδούλα που χτυπάει για σένα. Βρε καλώς το παλικάρι βασιλιάς των ράβδων. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Λέοντα. Έχουμε ωριμότητα εδώ, έτσι μεγάλη ωριμότητα. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο ζευγάρι, παιδιά. Αλλά έχω να σας χτυπήσω πολλά καμπανάκια για αυτή τη σχέση. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τι ωραία και τι ωραία χρώματα που έχει αυτή η ταρό. Πολύ ωραία χρώματα. Είναι η βασιλική ταρό η συγκεκριμένη. Λοιπόν, έχουμε βασιλιά μπαστούνι και βασίλισσα κούπα. Λέων και καρκίνος. Όμως, ανάμεσα στο ζευγάρι αυτό, έχουμε το 9 των ράβδων. Και το 9 των ράβδων, όσον αφορά τις σχέσεις, δηλώνει ότι μία σχέση μπορεί να έχει φτάσει στο τέρμα της και απλά έτσι της δίνουμε χρόνο, μήπως κάτι διορθωθεί, μήπως κάτι αλλάξει κλπ. Επίσης μπορεί να δηλώνει ότι ο ένας από τους δυο σας ή και οι δυο σας έχετε κάποιες πληγές από το παρελθόν και βεβαίως αυτά βγαίνουν στην επιφάνεια.
Οι πληγές που έχουμε από το παρελθόν μας, είτε από προηγούμενες σχέσεις, είτε ξέρω εγώ από την πατρική μας οικογένεια, από πουδήποτε, αυτά όλα δεν υπάρχει περίπτωση να μην βγουν στις σχέσεις μας. Πολλές φορές όταν έχουμε πληγωθεί από μία σχέση, υιοθετούμε και μία αμυντική στάση. Και αυτό επίσης, έτσι το καταλαβαίνετε, ένας από τους δύο, αν κρατά αμυντική στάση, πάλι όλα αυτά είναι θέματα εδώ για την προκειμένη σχέση. Μάλιστα, θέλουμε διευκρίνηση βέβαια στην κάρτα του θανάτου και θα την πάρουμε ευθύς αμέσως, γιατί το μόνο που έχουμε προς το παρόν είναι ο προβληματισμός. Τώρα εδώ δεν ξέρω αν χτυπάει για εσάς η καρβούλα, παιδιά, ή δεν χτυπά. Εντάξει, ότι βλέπουμε έτσι εδώ έχουμε την αφήγηση μιας αισθηματικής ιστορίας, η οποία δεν έχει πάει και πολύ καλά, είναι το μόνο σίγουρο. Το θέμα όμως είναι να έχουμε και, μάλιστα, δεν μας έδωσε διευκρίνηση βέβαια, απόλυτη, μας έδωσε την πληροφορία, η κάρτα, ότι μιλάμε για μία μη ισορροπημένη σχέση. Κάτι που βεβαίως, εντάξει, το καταλαβαίνετε, το ξέρετε, μπορεί πολύ πιθανό να το έχετε βιώσει κιόλας, ότι μία σχέση όταν δεν είναι ισορροπημένη, δεν μπορεί να έχει και διάρκεια στο χρόνο, έτσι, πώς να έχει διάρκεια στο χρόνο μία τέτοια σχέση. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό που πιστεύω εδώ και είναι πολύ έντονο θεωρώ, έχει να κάνει με μία κλειστή καρδιά, παιδιά. Δηλαδή εδώ είναι σαν ο ένας από τους δυο σας, δεν έχει σημασία έτσι, δηλαδή μπορεί να έχει ο άντρας αυτά τα χαρακτηριστικά, δηλαδή που να είναι πιο τρυφερός, ξέρω εγώ, έτσι πιο αγαπησιάρης, και να είναι γυναίκα πιο δυναμική. Ήταν ανάποδο, δεν έχει καμία σημασία. Το έχουμε πει και αυτό πάρα πολλές φορές, οι φιγούρες στην Ταρό είναι βοηθητικές προς εμάς. Λοιπόν, από τη μία έχουμε ένα πάρα πολύ δυναμικό άνθρωπο, είναι τα δύο άκρα αντίθετα. Είναι ο πάρα πολύ δυναμικός και η παθητική ή ο παθητικός. Ο άνθρωπος χαμηλών τόνων, ήρεμων τόνων, αγάπη, αποδοχή, ηρεμία, όλα αυτά. Όλα αυτά. Εκεί λοιπόν, επειδή ακριβώς υπάρχουν και πληγές από το παρελθόν, υπάρχει και κάποιος μπορεί να έχει παγώσει από τους δύο το συναίσθημα. Ο άλλος όμως έχει συναίσθημα, παιδιά. Έτσι. Αυτό είναι σίγουρο, εμφανίστηκε εδώ. Υπάρχει συναίσθημα. Το συναίσθημα είναι έντονο στο άνοιγμά σας, έτσι κι αλλιώς. Και μόνο με την εμφάνιση της βασίλισσας Κούπα. Σε κάθε περίπτωση. Υπάρχει προβληματισμός, έτσι, πώς, τι κλπ. Γιατί προφανώς ανάμεσά σας υπάρχουν φίδια. Και τα φίδια, ξέρετε, είναι και δύσκολο να τα καταλάβουμε. Συνήθως τα καταλαβαίνουμε πολύ μετά. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Είναι ένα πρόβλημα. Πρέπει να είστε προσεκτικοί. Κοιτάξτε, θεωρώ ότι όσοι και όσες θέλετε να είστε μέσα σε αυτή τη σχέση και σας ταιριάζουν πράγματα από αυτά που έχω πει, έτσι, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν αυτά που ακούτε είναι τελείως άκυρα για εσάς, ok. Αλλά αν κάποια από αυτά που σας έχω πει όντως βρίσκεται ότι ταιριάζουν στη δική σας ιστορία, πρέπει να κάνετε μία πάρα πολύ ειλικρινή συζήτηση με την άλλη πλευρά, ούτως ώστε να δείτε πώς μπορείτε να κινηθείτε για να λύσετε αυτά τα θέματα. Όσοι θέλετε, έτσι, όσοι και όσες θέλετε να μείνετε σε αυτή τη σχέση. Θέλετε να παλέψετε για αυτή τη σχέση. Οι υπόλοιποι να κάνετε ό,τι σας αρέσει. Λοιπόν, ανοίγουμε και γραμματάκια, που έχουμε πάρα πολύ καιρό να ανοίξουμε. Γραμματάκια, ωραία. Λοιπόν, 4,
5, 6, 7. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, αρχικά Κ, Δ, Ζ, Ε, Ι, Ξ, Γ. Εντάξει. Για να δούμε ρε παιδιά, τι άλλες εξελίξεις θα... Πετάχτηκε όμως, κανονικότατα, δεν πρόλαβα να πιάσω τα χέρια μου τις κάρτες. Φαίνεται ότι θα γίνει το καινούριο ξεκίνημα και να σας πω και κάτι, έτσι όπως το έχω δει, όπως βλέπω τις κάρτες σας, αξίζει τον κόπο, αρκεί να γίνει αυτό που σας είπα, δηλαδή να ανοίξετε την καρδιά σας ο ένας στον άλλον, να επικοινωνήσετε την αλήθεια σας. Είναι κάτι που οι άνθρωποι συνήθως φοβόμαστε να το κάνουμε και συσσωρεύουμε. Και αυτό χαλάει τις σχέσεις βέβαια, δεν τις φτιάχνει ποτέ. Λοιπόν, νάτες και οι ισορροπίες έρχονται εδώ, μη μου ανησυχείτε καθόλου. Και η δικαιοσύνη έρχεται παιδιά και η δικαίωση έρχεται. Μάλιστα και το ζώδιο του ζυγού έχουμε εδώ. Οκ, για να δούμε και... Θα μου πείτε τι πιο δυνατή κάρτα, ανοίξαμε τη δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη βέβαια δεν μας δηλώνει και πολύ ξεκάθαρα τις εξελίξεις, γι' αυτό. Λοιπόν, 2 υπέροχους άσους. Έχουμε στο δικό σας το άνοιγμα, 2 υπέροχους άσους. Άσος πεντάκτηνο και άσος των ράβδων. Έχουμε το πάθος από τη μία μεριά και τη σταθερότητα από την άλλη. Τη θεμελίωση, γιατί μιλάμε για καινούριο ξεκίνημα μεν, αλλά σε άλλες βάσεις. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί θεωρώ ότι με αυτόν τον άνθρωπο γνωρίζεστε, δεν είναι κάτι καινούριο, έτσι. Γνωρίζεστε, είναι σίγουρο, και από εκεί και πέρα, τώρα έφαγα φλασιά λοιπόν και θυμήθηκα ότι δεν σας έχω πει τη δική σας κάρτα βάσης. Η δική σας κάρτα βάσης δηλώνει ότι ενδιαφέρεστε για έναν άνθρωπο με τον οποίο δεν έχετε αυτή τη στιγμή καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Για όσους από εσάς ταιριάζει. Οκ. Λοιπόν, και όπως σας είπα, επειδή υπάρχει το συναίσθημα διάχυτο στο άνοιγμά σας, πιστεύω ότι αξίζει να δώσετε μια ευκαιρία. Αυτό. Αλλά αυτό μπορεί να γίνει μόνο με τον τρόπο που σας είπα. Δηλαδή, να πείτε την αλήθεια σας ο ένας στον άλλο. Μόνο έτσι. Διαφορετικά δεν ξέρω αν να υπάρχει άλλος τρόπος. Όταν κρύβουμε πράγματα, όταν ντρεπόμαστε, όταν φοβόμαστε, όταν, δεν ξέρω αν μπορεί εκεί να εξελιχθεί θετικά μια σχέση. Λοιπόν, τι άλλο είπαμε, τα φίδια είπαμε. Και ναι, χρειάζεται δουλειά παιδιά. Χρειάζεται πολλή δουλειά και από τις δύο πλευρές, αν θέλετε πραγματικά να είστε μαζί, γιατί υπάρχει μπλοκαρισμένο συναίσθημα. Και εγώ πιστεύω, παρόλο που έχουμε δει εδώ τη Βασίλισσα Κούπα, πιστεύω ότι αυτό ισχύει και για τις δύο πλευρές. Δεν είναι μόνο για τη μία πλευρά. Άρα, έτσι, είπαμε. Εγώ το θεωρώ δεδομένο ότι θα είστε και πάλι μαζί, δεν μπορεί δύο άσοι, δεν υπάρχει περίπτωση, έτσι, δεν υπάρχει περίπτωση να επιλέξετε αυτό που είναι σωστό και έτσι θα δικαιωθείτε κιόλας. Και φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα, πολύ δυνατό άνοιγμα έχετε, όταν σε ένα άνοιγμα έχουμε πολλούς άσους, αυτό είναι πάρα πολύ θετικό να ξέρετε. Οι άσοι στην ταρό θεωρούνται δώρα. Λοιπόν, άρα όντως έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα και σας το εύχομαι πραγματικά όλη η εξέλιξη να είναι πάρα πολύ θετική με αυτόν τον άνθρωπο. Εγώ όπως είδα το άνοιγμα αξίζει να δώσετε μια ευκαιρία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε ποια είναι αυτή η καρδούλα που χτυπάει για σένα. Τικ-τακ, τικ-τακ, τικ-τακ.
Όπα, μην φύγεις, μην πέσεις. Πω, εδώ τι βαριές ενέργειες που έχουμε, παιδιά. 10 σπαθί, πόνος, προδοσία, θλίψη, πένθος, όλα μαζί, από ένα χωρισμό όλα αυτά. Θα δούμε για ποιον χτυπάει η καμπάνα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, πιστεύω ότι έχετε βάλει στο μυαλό σας έναν άνθρωπο με τον οποίο επιθυμείτε πάρα πολύ. Το ξέρετε δηλαδή, δεν είναι κάτι καινούριο και αυτή τη στιγμή πιθανότατα δεν έχετε έτσι επικοινωνία και επαφή και επιθυμείτε να αποκατασταθεί η σχέση σας. Για να δούμε, θα αποκατασταθεί. Χτυπάει αυτή η καρδούλα. Αχ, παιδιά, αυτή όπα. Να τα και τα ωραία μας, το 2 κούπα. Χτυπά, παιδιά, χτυπά. Όπα, τι γίνεται, τι ωραίες κάρτες που ανοίγουμε. Ξεκινήσαμε ζόρικα, εντάξει. Αυτός ο άνθρωπος έχει πάρα πολλές φοβίες, παιδιά, πολλές ανασφάλειες, πολλές αγωνίες, κάτι δεν τον αφήνει να εξελιχθεί έτσι όπως θέλει, κάτι δεν πάει καλά. Διλήμματα, έχει ένα δίλημμα τέλος πάντων, πολύ σημαντικό, το οποίο τον εμπλοκάρει πάρα πολύ, αλλά υπάρχει πολύ συναίσθημα. Πιστεύει ότι εσείς είστε το τέρι του, το απόλυτο τέρι του και επιθυμεί πάρα πολύ ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Για πολλούς από εσάς μπορεί να ισχύει ότι έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, μπορεί να σημαίνει ότι εργάζεστε και μαζί, έτσι, ή έχετε γνωριστεί στον εργασιακό χώρο του ενός από τους δύο. Δεν είναι κάτι επιπόλαιο. Θέλω να το ξέρετε αυτό, όταν έχουμε αυτόν τον άσο, δεν δηλώνει ποτέ επιπολαιότητα, δεν δηλώνει το πρόσκαιρο, δηλώνει τον άνθρωπο έτσι που βάζει περισσότερο, πώς να το πω τώρα, δεν είναι κάτι προσωρινό, έχει βλέψεις για πιο μακριά. Γιατί τα πεντάκτηνα είναι κάρτες θεμελίωσης, σταθερότητας, ασφάλειας και σιγουριάς. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Λέτε να σας κάνει πρόταση γάμου. Όλα είναι πιθανά, θα μου πείτε, βεβαίως, γιατί όχι. Λοιπόν, ή δεν ξέρω αν αυτός ο άνθρωπος σας διδάσκει κάτι. Γιατί και αυτό το σενάριο είναι πιθανόν. Έχουμε και το ζώδιο του Ταύρου εδώ. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Οκ. Έχουμε διάφορα. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Ακούστε τώρα εδώ, καλά η ζωή έχει τέτοιες ανατροπές πολλές. Κάπου θα βρεθείτε, παιδιά, έξω. Θα βγείτε, δεν ξέρω, για φαγητό, για ποτό, για ό,τι βγείτε, έτσι. Και θα συναντηθείτε με αυτόν τον άνθρωπο. Θα είναι μια τυχαία συνάντηση. Το τυχαία εντός εισαγωγικών πάντα. Λοιπόν, και αυτό θα είναι σαν ένα μήνυμα συμπαντικό, δηλαδή, γι' αυτό εγώ έτσι κι αλλιώς δεν πιστεύω ποτέ στο τυχαίο. Τα πάντα γίνονται για κάποιο λόγο, ακόμα και αν δεν τον αντιλαμβανόμαστε εκείνη την ώρα. Όμως εδώ είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο, γιατί προηγείται η πηξίδα, που σημαίνει θα βρει το δρόμο του. Λοιπόν,
Και θεωρώ ότι αυτός ο άνθρωπος έτσι, ότι θα έχετε μία τέτοια τυχαία, εντός εισαγωγικών, επαναλαμβάνω, συνάντηση. Και βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε που σας έδειξα την καρτούλα με το παλικάρι αυτό το υπέροχο, κρατώντας το κόκκινο τριαντάφυλλο στο χέρι, εντάξει, τα καταλαβαίνετε τώρα τα υπόλοιπα. Για πάμε να δούμε και γραμματάκια και για εσάς, μην το ξεχάσω και αλλημώνω μου μετά. Πι, έψιλον, φι, όμικρον, ήτα, 5 και 2, 7. Λοιπόν, ζήτα και δέλτα. Πάμε μικρό όνομα ή επώνυμο, αρχικά πάντα. Πι, έψιλον, φι, όμικρον, ήτα, δέλτα, ζήτα. Ωραία. Πάμε να δούμε τι άλλες εξελίξεις θα υπάρξουν. Εδώ η Πότης πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Ο αγαπημένος μου τρελός. Λοιπόν, αυτό που συμβαίνει είναι πραγματικά συγκλονιστικό στο δικό σας άνοιγμα. Γιατί κάποια πράγματα που έχω πει έρχονται πραγματικά να επιβεβαιωθούν με τις επόμενες κάρτες που ανοίγω. Σας μίλησα για γάμο, έτσι δεν είναι? Και έρχεται εδώ η κατεξοχήν κάρτα που δηλώνει το γάμο και την οικογένεια. Σας μίλησα για καινούριο ξεκίνημα και εδώ έχουμε πολύ πιο έντονες ενέργειες του καινούριου ξεκινήματος, διότι μας δηλώνεται με μεγάλη αρκάνα. Αυτό που επίσης θέλω να σας πω είναι ότι δεν θα τρέξουν τα πράγματα. Όταν εμφανίζεται ο Υπότης πεντάκτηνο, εκτός από όσους έχετε σκεφτεί για κάποιον άνθρωπο που ανήκει στο ζώδιο της Παρθένου, και εκεί όμως νομίζω ότι οι εξελίξεις είναι αργές, έτσι, δεν υπάρχει τρέξιμο. Για τους υπόλοιπους που δεν έχει καμία σχέση, ας πούμε, ο άνθρωπος που έχετε ρωτήσει με το ζώδιο της Παρθένου, αργές εξελίξεις. Παρόλα αυτά, έτσι είναι πολύ, επιβεβαιώνονται πάρα πολύ αυτά που έχω πει, άρα μένουμε σταθερά σε αυτά. Ότι καταρχάς, έτσι, για να συνοψίσουμε και να κλείσουμε σιγά σιγά το άνοιγμα, κάτι φοβάται αυτός ο άνθρωπος, κάτι φοβάται να αντιμετωπίσει και βρίσκεται μπροστά σε ένα πάρα πολύ μεγάλο δίλημμα. Παρόλα αυτά υπάρχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα και η πρόθεση για ένα καινούριο ξεκίνημα. Είπαμε εδώ ότι μπορεί να είναι μέσα στις σκέψεις του, έτσι, και ο γάμος, ότι σε κάθε περίπτωση δεν μιλάμε για κάτι επιπόλαιο. Μέσα από τον προβληματισμό και όλα αυτά βρίσκει και το δρόμο του και συναντιέστε τυχαία σε κάπου έξω, έτσι. Κάπου σε μία έξοδο που έχετε κάνει. Και ξεκάθαρα έχουμε και το καινούριο ξεκίνημα και την οικογένεια. Εδώ. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα έχετε. Καταπληκτικό. Το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Γιατί είναι ένα πολύ στρωτό,
άνοιγμα, πολύ ωραίο άνοιγμα. Δεν είχαμε, πέραν της πρώτης κάρτας που δηλώνει έτσι τις φοβίες, ανασφάλειες, έτσι όλα αυτά που σας είπα. Όλες οι υπόλοιπες κάρτες είναι τόσο πολύ στρωτές που πραγματικά θεωρώ ότι θα πάει πάρα πολύ καλά αυτή η καρδούλα που χτυπάει για εσάς και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.